Η εξωγήινη είναι πολύ μικρή, πολύ κολλή, με λευκή περιβολή. Είναι δε τελείως μα τελείως ακίνδυνοι. Εάν τους δείτε, πλησιάστε τους προσεκτικά και μιλήστε τους πολύ πολύ αργά. Θα σας καταλάβουν. Επαναλαμβάνω, θα σας καταλάβουν. Πω, τι βλακίες εξωγήινοι και χασομάρκα χασούς μας περνάνε, μωρέ. Κάτσε να ρίξω ένα κατουρματάκι να πούμε. Να σταγιάρουμε λίγο. Τόσες ώρες, άκου εξωγήινοι. Τι είμαστε, μωρέ, τίποτα βλάκες. Αυτά. Αμάν, η εξωγήινη που είναι το ραδιόφωνο. Κοίτα ρε, κοντά άσπρα ανθρωπάκια. Αμάν. Λοιπόν, είπε να είμαστε φιλικοί και να τους μιλάμε αργά για να μας καταλάβουν. Λοιπόν. Εγώ, Μάκης, οδηγός Νταλίκας, κατουράω. Εγώ, Τάκης, οδηγός αυτελοφόρου, σχέζω. Αμάν!